Το περιοδικό Dynamic Sports παρουσιάζει τον αθλητή του Γιώργο Ψιλοπάτη, Θοδωρή Κασάρχο. Θοδωρή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Πες μου ποιες οι συμμετοχές σου και οι επιτυχίες σου στους τελευταίους μεγάλους αγώνες που έχουν γίνει. Ασχολούμαι περίπου 8 μήνες με τον δάσκαλό μου, τον Ψιλοπάτη Γιώργο. Κάνουμε συνεχείς προετοιμασίες και έχουμε λάβει μέρος σε πολλές διοργανώσεις, όπως το Scorpion του κύριου Σαριδάκη, όπου είχαμε μια ωραία νίκη, στο Apocalypse του κυρίου Αργυρόπουλου, στο STS Arena του Ultimate Fighters του Βιτάκου, και έχουμε λάβει μέρος σε όλα τα πανελλήνια πρωταθλήματα της ΠΟΚ, όπου κατέχουμε την πρώτη θέση. Από ό,τι παρακολουθώ το σύλλογό σας, μιλάμε για συνεχείς νίκες ότι έχεις, έτσι? Ναι. Πες μου ποια είναι τα μελλοντικά σχέδιά σου, τι σκοπεύεις από εδώ και πέρα να κάνεις. Θέλω να ασχοληθώ επαγγελματικά στον χώρο του Muay Thai. Έχω λάβει μέρος και σε έναν αγώνα υποταγής στο MMA. Του κυρίου Δημητρίου, έτσι? Κύριου Δημητρίου, ναι. Και θα ήθελα να ασχοληθώ και σε αυτό επαγγελματικά. Κοίταξε, εγώ νομίζω ότι για τους 8 μήνες που γυμνάζεσαι, αυτά που έχεις πετύχει είναι ένα μεγάλο κατόρθωμα. Ναι, η αλήθεια είναι ότι το θέλω πάρα πολύ και ασχολούμαι με τον Γιώργο συνέχεια, τον κύριο Γιώργο συνέχεια. Είμαι πάρα πολλές ώρες εδώ, γύρω στις 4-5 ώρες την ημέρα, και θέλουμε να ασχοληθούμε επαγγελματικά. Ωραία. Το περιοδικό Dynamic Sports σου εύχεται κάθε επιτυχία σε ό,τι κάνεις, σε σένα, στο δάσκαλό σου, τον κύριο Γιώργο Ψιλοπάτη, και στη σχολή σας. Ευχαριστούμε. Να είσαι καλά.